Ραδιοθήβα 97,5. Μαζευτήκαμε εδώ πέρα για να διαμαρτυρηθούμε για την κατάσταση αυτή που συμβαίνει με τους κυνηγούς και τους ψαράδες. Εμείς θέλουμε μία επίσημη απάντηση γιατί έχουν κλείσει αυτό. Γιατί δεν μπορεί ο κύριος να πάρει το παιδί του να πάει στο βουνό. Γιατί δεν μπορώ εγώ να πάρω τη βάρκα μου να πάω να ψαρέψω. Το βλέπω παράλογο πέρα για πέρα. Από τη στιγμή που έχει ανοίξει τα καταστήματα την περασμένη Κυριακή και έχει περάσει μισό εκατομμύριο κόσμος από την Ερμού, να μην μπορώ εγώ ατομικά να πάρω το καλάμι μου, τη βάρκα μου να πάω για ένα ψάρεμα. Αυτό ας μας απαντήσει κάποιος, να βγει κάποιος υπεύθυνος να μας πει γιατί το κάνει. Δεν υπάρχει άλλος λόγος που μαζευτήκαμε εδώ. Η πίεση είναι μεγάλη στον κόσμο. Εμείς δεν έχουμε κάποιο άλλο, εκτός από το κυνήγι, από το ψάρεμα, κάποιο άλλο τρόπο διαφυγής από την καθημερινότητα. Εκεί ηρεμούμε, περνάμε καλά. Πιστεύω ότι είναι πέρα για πέρα παράλογο και ας απαντήσουν οι υπεύθυνοι, αυτοί που πρέπει να απαντήσουν. Το κόστος τους θα είναι μεγάλο. Δεν υπάρχει αυτό, δηλαδή η πίεση του κόσμου έχει φτάσει στο κατακόρυφο. Πόσο θα κρατήσουν τον κόσμο ακόμα μέσα? Για μας το ψάρεμα είναι ψυχοθεραπεία, είναι άσκηση, είτε είναι από βάρκα, είτε είναι από ακτή, είτε ψαροντούφεκο. Θεωρούμε ανούσια την απαγόρευση του ψαρέματος, διότι βρισκόμαστε πάντα σε εξωτερικό χώρο, τηρούμε τα μέτρα ασφαλείας, δεν υπάρχει κίνδυνος για τη δημόσια υγεία. Το κυνήγι είναι μια δραστηριότητα, το οποίο δεν μπορεί να μας την απαγορέψει κανένας, γιατί την έχουμε από προπάπου, παππού, πατέρα και κοιτάμε πάντα να κάνουμε μια δραστηριότητα το οποίο μπορούμε να ξεφεύγουμε από αυτό το καθημερινό που γίνεται. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα σε όλη την Ελλάδα, να πηγαίνουν όλα τα μαγαζά, να έχουν ανοίξει όλα τα πάντα και εμείς δεν μπορούμε να πάμε πουθενά και να μας κλείνουν μέσα για το τίποτα. Δηλαδή το να πηγαίνουμε κάθε μέρα όπως μαζευόμαστε, δηλαδή κάπου μαζευόμαστε όλοι μας, να μην κολλάμε κορονοϊό και στη θάλασσα με το καλάμι μας ή με τη βάρκα να πάρω το παιδί μου να πάω μια βόλτα στο βουνό ή στη θάλασσα να κολλάμε κορονοϊό. Αυτό είναι αδύνατο που γίνεται. Πώς σας έχει επηρεάσει σας όλο αυτό? Πολύ. Κατά 90%. Όταν απαγορεύεις το αεροσεχνικό το ψάρεμα. Έτσι. Άδικα. Επιτρέπεται σε όλη την Ευρώπη. Εδώ γιατί να απαγορεύεται? Ποιος είναι ο λόγος? Και δεν μας μιλάει κανένας για το λόγο που το κάνουν. Έτσι. Συνωστισμούς παντού, συνωστισμούς στα λεωφορεία, συνωστισμούς στα τρένα. Ο ένας απάνω στον άλλον και απαγορεύει τον άλλον που θέλει να πάει μόνος του για ψάρεμα. Ή να πάει με το σκάφος, το δύο άτομα, να βγει στα άλλα. Είναι άδικο εντελώς. Είναι άδικο εντελώς. Και ειδικά εμάς μας έχει γονατίσει. Τι να λέμε? Δηλαδή τι κάνει, μου ανοίγει το λιανεμπόριο, μας έχει στο κόκκινο και απαγορεύει το ψάρεμα. Αφού απαγορεύει το ψάρεμα, ή με έχει ανοιχτά ή με έχει κλειστά, είναι το ίδιο πράγμα, δεν αλλάζει κάτι. Με τους τοπικούς βουλευτές έχετε επικοινωνήσει? Όχι. Οι τοπικοί βουλευτές και όλοι οι αρμόδιοι εδώ, το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι όταν θα έρθουν οι εκλογές να έρθουν να μας βρουν. Να μας βρουν, να μας δώσουν τα ψηφοδέλτια, να μας πούνε τι θα κάνουν και από όλα αυτά δεν βλέπουμε τίποτα. Τι να λέμε. Υπάρχει ένα έσχος. Και για τους κυνηγούς, εμείς εντάξει, ψαράδες περισσότεροι, γιατί και εγώ κάποτε ήμουν κυνηγός. Έτσι. Εμείς τουλάχιστον δεν είμαστε οργανωμένοι. Αυτοί όμως που είναι οργανωμένοι, που υπάρχουν ομοσπονδία, που υπάρχουν όλα τα άλλα, έπρεπε να μεριμνήσουν. Λοιπόν, τα αφήσανε στο έτσι. Γιατί? Μέχρι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο δεν μπορούσαν να είχαν φτάσει. Είναι καθαρά, πώς να σας το πω δηλαδή, μια φυλακή. Μια φυλακή. Ζούμε μια δεύτερη χούντα, στην κυριολεξία. Θα ήθελα να πω ότι όλο αυτό είναι παράλογο που γίνεται. Για τα δύο χόμπι, και για το κυνήγι και για το ψάρεμα, δεν είμαστε δεύτερης κατηγορίας πολίτες. Ζητάμε ότι οποιοδήποτε άλλο χόμπι γίνεται και εμείς μαζί. Δεν μπορώ να καταλάβω το διαχωρισμό που συμβαίνει ανάμεσα στα άλλα χόμπι και στο δικό μας χόμπι. Αυτό. Ζητάμε την άρση της απαγόρευσης αλιείας και κυνηγιού. Αυτό δεν είναι παράλογο.